ήμασταν 1 ώρα και 6 λεπτά, να ξέρετε. Ναι, τώρα... Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Έλεγα λοιπόν ότι δανειζόμενοι αυτό τον όρο που αναφέρεται στη διδασκαλία των πολλών γλωσσικών ποικιλιών, ότι εγώ τον εφαρμόζω στην ολιστική αντιμετώπιση ενός κειμένου. Δεν αξιοποιώ δηλαδή ένα κείμενο για να διδάξω 2-3 στοιχεία του, όπως γίνεται με τα κριτήρια. Γι' αυτό έκανα λόγο και θα επανέλθω στο γεγονός ότι δεν ξεκινάμε με κριτήριο. Γιατί στα κριτήρια υπάρχουν λίγες ερωτήσεις θεωρίας. Ενώ εμείς με ένα κείμενο και 2 κείμενα μπορούμε να διδάξουμε όλη τη θεωρία. Και ας μην νομίζει κάποιος ότι δεν είναι δυνατόν. Γιατί όταν έχουμε εδώ πέρα, μάλλον όταν τα παιδιά, έτσι, έχουν τη δυνατότητα να έχουν στους πίνακες συνολικά, εποπτικά δηλαδή την ύλη, δηλαδή τι βλέπω βρε παιδί μου, τι είναι αυτές οι λεξικογραμματικές επιλογές, είναι προτάσεις. Ταπ, τι βλέπω, αυτά που τα έχω μάθει. Τα έχω μάθει στο συντακτικό. Αλλά δεν τα χρησιμοποιώ. Τι έχω μάθει εδώ πέρα? Δεν έχω μάθει τα μέρη του λόγου, καλέ. Όλα αυτά τα γνωρίζουμε, όλα αυτά. Έτσι. Τα χρησιμοποιώ? Όχι. Συμφωνούμε όλοι ότι όλοι αυτοί οι όροι αξιοποιούνται στις ερωτήσεις θεωρίας? Σίγουρα. Βεβαίως ναι. Και στις απαντήσεις. Μα πώς γίνεται δηλαδή να χρησιμοποιώ τον μεταγλωσσικό όρο χωρίς τη σημασία της λέξης? Γίνονται ποτέ αυτά τα πράγματα? Γι' αυτό ποτέ και τα παιδιά δεν μπορούν να τεκμηριώσουν αυτό που λένε, γιατί δεν βρίσκουν το αντίστοιχο σημείο στο κείμενο. Κυρία Μαρία, να σας πω τι νιώθω. Όπως στην αρχή δείξατε τα κομμάτια του puzzle, ακριβώς το ίδιο αισθάνομαι ότι και η διδασκαλία πολλών νέων, ή δεν ξέρω, νέων συναδέλφων, δεν ξέρω, πολλών, νομίζω ότι δεν υπάρχει αυτό, δεν ενώνονται αυτά τα κομμάτια, δεν γίνεται μια εισαγωγή, ένας πρόλογος, να τα εξηγήσουμε πρώτα όλα αυτά και μετά να προχωρήσουμε. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό, γι' αυτό τα παιδιά δυσκολεύονται. Προσωπικά βλέπω. Ναι, χαίρομαι που εσύ επίσης το βλέπεις έτσι, γιατί ο στόχος μου ήταν να δείξω ότι αν δεν παρουσιάσουμε σε μια λογική αλληλουχία και αλληλεξάρτηση της γνώσης της θεωρίας και τις διδάσκουμε συνέχεια αποσπασματικά. Βλέπω παραδείγματος χάρη σε μερικά περιεχόμενα βιβλίων, έτσι, και λέει θα διδάξουμε αυτό και θα διδάξουμε, ας πούμε, το ρηματικό πρόσωπο, ξέρω εγώ, την ενεργητική σύνταξη, την οργάνωση με αιτιολόγηση. Μα τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δηλαδή σε αυτό το κείμενο θα υπάρχουν μόνο αυτά? Βεβαίως. Όχι, απλώς ενδεχομένως δεν γίνεται και αυτή η ένωση, αυτή η σύνδεση. Να το συνδέσουμε. Ακριβώς. Δεν συνδέουμε το περιεχόμενο με την ορολογία. Αυτό. Ότι ρε παιδί μου, τι καταλαβαίνω, τι έχω τώρα, εδώ, τι μου λέει? Δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή ακόμα τα κάνουμε και τα παιδιά, τα φέρνουμε σε μια τόσο δυσάρεστη θέση να νομίζουν ότι είναι χαζά. Και όταν ακούνε την απάντηση λένε πολλές φορές, δεν ξέρω αν σας έχει συμβεί και εσάς, αυτό θέλατε να πούμε? Ναι. Αυτό εγώ τους λέω δεν θέλαμε, γιατί εσείς μπορεί να θέλετε κάτι άλλο. Δεν είναι η κατανόηση θέμα επιθυμίας ή βούλησης. Ή σημαίνει αυτό ή δεν σημαίνει αυτό. Δεν υπάρχει εδώ κάτι άλλο. Για τον ίδιο λόγο δεν μπορούν να καταλάβουν ότι οι κειμενικοί δείκτες είναι γλωσσικά σημεία του κειμένου, τα οποία όμως έχουν μία σημασία και εμείς τα ερμηνεύουμε. Γι' αυτό εκεί λέμε ότι γίνεται η συνυποδηλωτική χρήση της γλώσσας. Γιατί δηλαδή εγώ ξέρω την κυριολεξία της γλώσσας που έχει χρησιμοποιήσει ο λογοτέχνης, το ξέρω, ή ξέρω αυτό που έλεγε, που διαβάσαμε πριν, σιρήνες, ότι είναι το σύμβολο, το ξέρω από την Οδύσσεια και τα λοιπά, αλλά προφανώς δεν εννοεί αυτές τις σιρήνες που ξέρω. Άρα
τις παραλληλίζει με κάτι. Άρα έχει χρησιμοποιήσει συνυποδήλωση. Να πω κάτι. Αυτή τη στιγμή μου ήρθε στο μυαλό ο όρος ενσυναίσθηση. Το συσχετίζετε κι εσείς? Θα πρέπει να μπούμε μέσα στο κείμενο, να το νιώσουμε, να το καταλάβουμε? Κοίταξε να δεις. Άλλο είναι στη λογοτεχνία. Όχι στη λογοτεχνία, γενικά τώρα, σε όλα τα κείμενα. Όχι. Στα κείμενα αναφοράς δεν μπορούμε να νιώσουμε. Γιατί νιώθω σημαίνει... Να καταλάβουμε έστω, να αντιληφθούμε. Αυτό είναι διαφορετικό. Βλέπεις τώρα, όχι να νιώσουμε, συγγνώμη, λάθος δικό μου, να αντιληφθούμε τι λέει. Με βοηθάς με αυτό που κάνουμε. Θα ήταν υπέροχο να μπορούσα να κάνω διάλογο εδώ με μαθητές για να σας δείξω ανάγλυφα. Δηλαδή, πώς να σου πω, με πραγματικά ντοκουμέντα, τι μπορεί να πει το παιδί και τι δεν ξέρει. Εγώ τώρα μόνη μου λέω και πιθανολογώ τι μπορεί να μου πει το ακροατήριο ή τι μπορεί να με ρωτήσει. Όπως λοιπόν ήταν θαυμάσια η ευκαιρία αυτή, όπως το λέω και στους μαθητές μου, αγαπάμε τα λάθη μας, τα λατρεύουμε και εγώ δεν κάνω λάθη. Και σαρδάμ θα κάνουμε, αφού μιλάμε γκουρ και τα πάντα. Λοιπόν, δεν μπορούμε να μιλάμε συνέχεια με μια τρομακτική λογική αλληλουχία, όπως προσπαθούμε να κάνουμε όταν παρουσιάζουμε επιστημονικές γνώσεις. Γι' αυτό δεν είναι κακό να κάνουμε διαλυματάκια ή υπερβάσεις και να χρησιμοποιήσουμε και λίγο λαϊκό λεξιλόγιο ή να κάνουμε και χιούμορ με το λάθος μας ή με την υπερβολή μας ή με μια άστοχη ερώτηση. Όλα αυτά δίνουν στοιχεία Εδώ είναι η ζωντάνια. Στη διδασκαλία χρειάζεται ζωντάνια. Το ΣΑΠ εδώ χρειάζεται. Στη διδασκαλία χρειάζεται ζωντάνια. Εντάξει. Και ακριβώς και αυτή στα γραπτά, που είναι δηλαδή κανονική επικοινωνία, πρόσωπο με πρόσωπο, διαζώσεις. Γι' αυτό στα κείμενα που δεν λείπει το πρόσωπο, ο συγγραφέας προσπαθεί να σπάσει αυτό το τυπικό με κάποιες επιλογές, είτε με χιούμορ, είτε με ηρωνία, είτε με άλλα, ας πούμε, με χρήσεις πάρα πολλές και διαφορετικές των λέξεων. Άρα να που μας δόθηκε η ευκαιρία να προεκτείνουμε έτσι αυτό που συμβαίνει και στην πραγματικότητα. Απλά λοιπόν όμως, σε αυτά τα κείμενα δεν νιώθουμε. Θα σου πω όμως που το κάνω. Πού το λέω αυτό. Στην παραγωγή λόγου. Ναι. Στην παραγωγή λόγου, παραδείγματος χάρη τώρα πρόσφατα κιόλας, και αυτό θα το παρουσιάσουμε, το λέμε από τώρα στους συναδέλφους, σε άλλη συνάντηση, γιατί έκανα μια διδασκαλία με το θέμα του Σεπτεμβρίου. Οπότε μπορούμε να το δούμε και με αυτό που είναι και πρόσφατο και επίκαιρο και επίσης δεν είχε απαντήσεις από της ΚΕΕ, της Κεντρικής Επιτροπής. Ελπίζω ότι το παρατηρήσαμε όλοι. Λοιπόν, για να μπορούν να γράψουν αυτό το που τους λέμε και το βιωματικό στοιχείο, όταν προσπαθούν να συγκεντρώσουν το υλικό τους, τότε τους λέω να μπουν στη θέση. Παραδείγματος χάρη, εδώ, γι' αυτό χρησιμοποιώ και αυτό το παράδειγμα, το κεντρικό θέμα ήταν άνθρωποι με αναπηρία, έτσι, με τη συμμετοχή τους στους Παραολυμπιακούς Αγώνες και τα λοιπά. Ωραία. Και το δεύτερο ζητούμενο τους έλεγε πώς θα μπορούσε η κοινωνική πολιτική του κράτους, τώρα πρέπει να έχω αυτούσια τη διατύπωση για να τοποθετηθώ όπως πρέπει, αλλά ζητούσε τι θα μπορούσε να κάνει για αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, εάν εγώ που είμαι αρτιμελής, έτσι, και μου ζητείτε να αναπτύξω τις ιδέες μου πάνω σε αυτό το ερώτημα, γράφω ως αρτιμελής. Αυτό, όπως το λέω. Έτσι, με τις ανέσεις μου, με την προσβασιμότητά μου, με τις επιθυμίες μου, με τις επιλογές μου, με 1002. Δεν θα πείσω.
Πρωτίστως. Πρώτα απ' όλα δεν θα μου έρθουν ιδέες. Ναι. Γιατί είμαι αποστασιοποιημένος Ναι. από αυτόν. Εδώ Ναι. λοιπόν χρειάζεται αυτό που είπες, ενσυναίσθηση. Εγώ τους το λέω, μπαίνω και στο πετσί του ρόλου, για να έχουμε το βιωματικό. Παιδί μου, τώρα δεν έχω χέρια, δεν έχω πόδια, δεν μιλάω, δεν βλέπω, είμαι κουφός. Ναι. Δεν έχω, ξέρω εγώ, άκρα, χιλιαδιό. Ναι. Είσαι έτσι. Άρα σκέψου τι σου λείπει, σκέψου τι δυσκολίες αντιμετωπίζεις στη ζωή σου, σκέψου εσύ τι κάνεις για να καταλάβεις αυτός τι δεν μπορεί να κάνει. Και μάλιστα να σκεφτείς ότι αυτό εξαρτάται, και μάλιστα τους το είχα βάλει μέσα σε ένα θεματικό κύκλο ευρύτερο, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της ποιότητας ζωής και της πολιτείας. Γιατί αυτό που έλεγε ο Ζήταγε στο δεύτερο ερώτημα ήταν το θέμα τι μπορεί να κάνει η πολιτεία. Ναι. Το οργανωμένο κοινωνικό σύνολο είναι η πολιτεία ως κράτος πρόνοιας. Επομένως, επανέρχομαι σε αυτό που έλεγα, για να το συνδέσω και με τα αρχικά. Έλεγα ότι ο μαθητής, άμα δεν ξέρει την ενότητα, τη θεματική, δεν ξέρει και τι να πει. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με αυτό που λέμε αυτή τη στιγμή. Μα αν δεν ξέρει όλες τις έννοιες που έχουν χρησιμοποιηθεί στο ερώτημα ή τα ερωτήματα που τίθενται στο δέλτα θέμα, πώς θα τα αναλύσει, τι θα γράψει γι' αυτά. Και εκεί δεν φτάνει αυτό που λέμε ένα διάγραμμα μάθητο απ' έξω, αιτίες, αποτελέσματα. Έλεος, όχι, δεν χρειάζεται να μάθει αιτίες, αποτελέσματα. Χρειάζεται περισσότερο να ξέρει τις έννοιες. Τι είναι το ΑΜΕΑ, τι δεν έχει. Ωραία, τι πρέπει να έχει. Και κυρίως όλα αυτά να τα κάνουμε, εδώ είναι η βιωματική μάθηση. Όχι έτσι όπως λέγαμε πριν για τις αφηρημένες έννοιες. Ναι. Εδώ τώρα δεν είναι το ίδιο. Δεν μιλάω για την παγκοσμιοποίηση του παιδιού. Τι είναι το παιδί για να καταλάβει την παγκοσμιοποίηση. Ούτε επιχείρηση είναι, ούτε κράτος είναι, ούτε νόμος είναι, ούτε τίποτα. Και δεν ξέρει και τίποτα πάνω σε αυτά. Ελπίζω λοιπόν ότι και με αυτή την ευκαιρία, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ, μπορέσαμε ακόμα να συσχετίσουμε αυτά που λέμε και με την παραγωγή λόγου. Γιατί θα είδατε και παρακάτω ότι λέω και το γράφω, ότι διδάσκοντας κατανόηση κειμένων, διδάσκουμε παραγωγή λόγου. Αυτό λοιπόν θα το προσπεράσουμε, γιατί ήδη θα είδατε ποιες είναι οι δυσκολίες και γιατί. Έτσι. Άρα είναι προτιμότερο να δώσουμε λίγη έμφαση αυτή τη στιγμή. Τώρα γιατί... τώρα ξεκίνησε η εγγραφή. Όχι. Τι είναι αυτό που σας έβγαλε τώρα? Ότι... Πατήσατε διακοπή κοινής χρήσης. Πατήσατε διακοπή μάλλον. Μάλλον, χωρίς να το... Ναι. Λοιπόν, πατάω διακοπή τότε, να το σώσουμε αυτό και ξανακάνουμε. Ναι.